Με έχει μαγέψει. Ευχαριστώ, εγώ... Από το στούντιο κινουμένων σχεδίων Anima Grand, Είσαι ο πιο πανέμορφος δαίμονας που έχω δει ποτέ μου. Δεν είμαι δαίμονας, είμαι η Μαύκα. Η ψυχή του δάσους. Wow. Γιατί καταπάτησες το μέρος? Μια αλόκοτη κυρία μου προσφέρει μεγάλη ανταμοιβή για να βρω ένα ιδιαίτερο φίλο. Στο δάσος, πίσω από το σκοτεινό βουνό. Βρήκατε το δέντρο? Και πού είναι αυτός, ο χαμένος χωριάτης? Ίσως θα μπορούσες να παίξεις τη μουσική σου για μένα? Καταλαβαίνεις πόσο παράνομο είναι αυτό? φέτος Αυτός ο άνθρωπος δεν διαφέρει από όλους τους άλλους. Θα σε προδώσει. Απίθανο. Ο Λούκας ήταν στην πηγή της ζωής. Μόνο ένας τρόπος υπάρχει να σταματήσουμε αυτό το κακό. Θα επιτεθούμε πρώτοι. δύο κόσμοι, Φύγε και μην ξαναγυρίσεις. μια καρδιά, Μ' αρέσει που βλέπεις παντού καλοσύνη όπου κι αν κοιτάξεις, Μαύκα. ένα τραγούδι, Αλλά έκανες το ίδιο λάθος που είχα κάνει κι εγώ κάποτε. μια και μοναδική επιλογή. Με τους ανθρώπους και το δάσος. Φωτιά και μίσος χωρίς τελειωμό. Μαύκα, το ξωτικό του δάσους. Σύντομα στους κινηματογράφους.